Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε για μία ακόμη φορά τον κύριο Γεώργιο Αϊφαντή, πρέσβη επιτιμή και πληρεξούσιο Υπουργό Α, ο οποίος έχει υπηρετήσει μεταξύ άλλων στο Ιράν, στην Φινλανδία, έχει επίσης υπηρετήσει στη μόνιμη αντιπροσωπεία της Ελλάδος στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Ξανά, καλώς ήρθατε κύριε πρέσβη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κυρία Αργύρη. Είναι χαρά μου και τιμή μου. Από την εμπειρία σας στους ευρωπαϊκούς θεσμούς στο Συμβούλιο της Ευρώπης, τι σημαίνει η ανάρτηση των χαρτών που είδαμε η Κομισιόν να αναρτά με την τη δυνητική ΑΟΣ της Ελλάδος, πώς θα πρέπει να το ερμηνεύσουμε αυτό? Είναι μια αναβίωση του χάρτη της Σεβίλης, είναι κάτι που μπορούμε να αξιοποιήσουμε, δείχνει ότι ταυτίζονται πλέον τα δικά μας εθνικά δίκαια και συμφέροντα με τα ευρωπαϊκά συμφέροντα? Τι πρέπει να κρατήσουμε από αυτό? Πρέπει να κρατήσουμε την προσδοκία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι αυτά που της είπε το Πανεπιστήμιο της Σεβίλης όταν παρήγγειλε την έρευνα για το ποια είναι σε πανευρωπαϊκό επίπεδο η αποκλειστική οικονομική ζώνη και η χωρική θάλασσα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι είναι ορθά. Οπότε η γραφειοκρατία της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα ανήρθησε με την υποσημείωση ότι απομένει η επιβεβαίωσή τους. Και δείχνει πραγματικά τι νομίζουν καλή την πίστη οι Ευρωπαίοι ότι ανήκει στην Ελλάδα σε ό,τι αφορά τα χωρικά ύδατα και σε ό,τι αφορά την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Θα αρκούσε μια ανακοίνωση από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών ότι εάν διαφωνούσαμε με την ανάρτηση αυτών των χαρτών, θα το είχαμε ήδη επισημάνει. Δηλαδή, έτσι, το λιγότερο που μπορείς να πεις είναι πολύ κομψά ότι συμφωνείς με αυτό. Το ερώτημα είναι γιατί δεν το κάνουμε και γιατί μένουμε στην ρητή δήλωση του κυρίου Γεραπετρίδη ότι εμείς είμαστε μέχρι τα 6 ναυτικά μίλια. Πρακτικά τι σημαίνει όμως για εμάς αυτή η ανάρτηση των χαρτών? Σημαίνει ότι μας δείχνουν οι Ευρωπαίοι ποια είναι τα εθνικά μας κυριαρχικά δικαιώματα στην περιοχή, τα οποία με λίγη καλή θέληση από εμάς τους ίδιους θα τα αποδέχονταν. Εμείς όμως έχουμε μπει σε συζητήσεις με την Τουρκία για το εύρος των χωρικών υδάτων. Το είπε ξεκάθαρα η κυρία Γαμβουνέλη. Έτσι. 6, 8, 7, εκεί μας είπε ότι κινείται η διαπραγμάτευση, φαίνεται γνωρίζει άριστα εκ των ένδων τι συζητάμε με τους Τούρκους και μετά θα το ασκήσουμε μονομερός. Αφού το συμφωνήσουμε πρώτα με την Άγκυρα, μετά θα έρθει υπερηφάνος και μονομερός ο κ. Γεραπετρίδης να ασκήσει το κυριαρχικό μας δικαίωμα για το εύρος των χωρικών υδάτων. Τα οποία δεν παραπέμπει σε ανεξάρτητο κράτος αυτό, παραπέμπει σε δορυφόρο κράτος, σε κράτος δορυφόρο της μεγάλης δύναμης που λέγεται Τουρκία και είναι δίπλα μας. Σε κάθε περίπτωση πάντως αυτούς τους χάρτες αποτυπώνονται στα 12 ναυτικά μίλια τα χωρικά ύδατα. Προφανώς είναι. Η κυρία Μπακογιάννη όμως έσπευσε να μας πει, ερωτώμενη ακριβώς για τα χωρικά ύδατα, ότι το Αιγαίο είναι διεθνής θάλασσα. Ρωτώ εγώ τους ακροατές σας, αυτό σημαίνει ότι και τα νησιά που υπάρχουν εκεί μέσα πρέπει να είναι διεθνή. Δεν μπορεί να είναι διεθνής θάλασσα με ελληνικά νησιά. Η θάλασσα των Φιλιππίνων λέγεται θάλασσα των Φιλιππίνων γιατί τα νησιά εκεί ανήκουν στις Φιλιππίνες. Λοιπόν, λέγεται θάλασσα των Φιλιππίνων. Άρα και το Αιγαίο είναι ελληνική θάλασσα γιατί τα νησιά που έχει και που είναι πάρα πολλά, γύρω στις 2.000 τα υπολογίζουν, νησιά, νησίδες, βραχονησίδες τα λοιπά, ανήκουν στην Ελλάδα. Ο πληθυσμός είναι ελληνικός, ιστορικά ανήκαν στην Ελλάδα. Λοιπόν, εμείς το συζητάμε, είναι διεθνής θάλασσα το Αιγαίο. Είναι ο τρόπος να μας εξηγήσει η κυβερνόσα ελίτ και η αντιπολιτευόμενη που δεν αντέδρασε ουδόλως, ότι μην είμαστε και μοναχοφάιδες που έλεγε ένας παλαιός υπουργός εξωτερικών. Θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα, αλλά μία άλλη διάσταση στους χάρτες που ανήρτησε στη σχετική σου σελίδα η Κομισιόν είναι η αποτύπωση ΑΟΣ μεταξύ Ελλάδος και Κύπρου. Το γεγονός ότι και η Ελλάδα και η Κύπρος είναι δύο χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ η Τουρκία είναι μία χώρα υποένταξη, τύπης τουλάχιστον.
Αυτό αποτελεί ένα πλεονέκτημα που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Δηλαδή, θεωρητικά θα μπορούσαμε να κηρύξουμε με βάση αυτό ΑΟΣ με την Κύπρο. Προφανώς. Και αν η Τουρκία έχει διαφωνία, θα μπορούσε να προσφύγει αποδεχόμενη ad hoc την αρμοδιότητα του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, θα μπορούσε να προσφύγει στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, λέγοντας ότι αυτοί οι δύο οριοθέτησαν αποκλειστικές οικονομικές ζώνες, οι οποίες δεν έχουν επαφή μεσολαβή η δικιά μου. Δεν το κάνω. Γενικά θα ήθελα να πω στους τηλεθεατές ότι οι μεγάλες ελληνικές ήττες και σε στρατιωτικό και σε διπλωματικό επίπεδο, από τη Μικρά Ασία θέλετε να το πάρετε από το 1974, κατέστησαν εφικτές μέσω παραλήψεων των αρμοδίων. Μέσω παραλήψεων. Το ίδιο μοντέλο, οι παραλήψεις δηλαδή, ο κύριος Ρολάνδης, πρώην Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου, έχει γράψει ολόκληρο βιβλίο γύρω από αυτό, ένα πολύ μεγάλο άρθρο. Και έχει πει ότι όταν ζήτησαν από την Ελλάδα να συμφωνήσει και να ανακηρύξει η Κυπριακή Δημοκρατία την ΑΟΣ της και να συμφωνήσει μετά σε οριοθέτηση με την Ελλάδα, ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, να μην ξεχνάμε τέτοιες αξίες, τους ζήτησε να μεταθέσουν ανατολικότερα το όριο και προσπάθησε να τους πει ότι δεν εφάπτονται οι δύο υφαλοκρηπίδες. Άρα δεν πρέπει να παραπονούμεθα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει αυτό που ισχύει. Το ερώτημα για τους τηλεθεατές είναι γιατί το ελληνικό πολιτικό προσωπικό δείχνει αυτό το βαθμό εξάρτησης. Και το δεύτερο ερώτημα για τους τηλεθεατές είναι γιατί οι ίδιοι ψηφίζουν ανθρώπους τόσο εξαρτημένους από ξένα συμφέροντα. Διότι όλοι αυτοί που αναφέραμε, που προανέφερα, οι πολιτικοί άνδρες και οι γυναίκες στην πολιτική, ψηφίζονται από τον ελληνικό λαό. Αν λοιπόν θέλουμε να ψηφίζουμε εξαρτημένους, κανένα πρόβλημα. Αλλά από στόμα κοράκου, λέει η λαϊκή παροιμία, ακούς κρά. Άρα όταν ψηφίζουμε εξαρτημένους ανθρώπους, εφαρμόζουν εξαρτημένη πολιτική από τα συμφέροντα από τα οποία εξαρτώνται. Αν πιστεύετε κι εσείς, εμείς θεωρούμε ότι είναι ωφέλιμο να ξέρουν τα ισχυρά μας σημεία και τα χαρτιά μας οι Έλληνες πολίτες. Ακριβώς γι' αυτό μιλάω και γι' αυτό λέω ότι οι χάρτες αυτοί είναι θείο δώρο. Θα μπορούσε, γιατί η Ελλάδα δεν μπήκε στη διαδικασία να τους πει η ίδια, ήρθε να τους προτείνει η ίδια, ήρθε η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση με βάση μια επιστημονική μελέτη που έχει παραγγείλει ένα πανεπιστήμιο το οποίο δεν είναι ελληνικό πανεπιστήμιο, είναι ισπανικό πανεπιστήμιο. Λοιπόν, αποτυπώνουν την πραγματικότητα, αυτό που μας αναλογεί με βάση το διεθνές δίκαιο. Έλαντε που κάποιοι θέλουν από αυτά που μας αναλογεί να δώσουν κάτι στην Τουρκία, ας αναρωτηθεί ο κόσμος γιατί το κάνουν. Όταν η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση αναρτά, έχοντας ενσωματώσει στο ευρωπαϊκό δίκαιο, το δίκαιο της θάλασσας, αναρτά αυτούς τους χάρτες. Αυτό πιστεύετε ότι καταρρίπτει τα επιχειρήματα που αναφέρατε κι εσείς πριν, ότι η τυχόν ανακήρυξη 12 ναυτικών μιλίων ή η τυχόν κήρυξη ΑΟΣ σύμφωνα με τα εθνικά δίκαια θα δημιουργούσε πρόβλημα στη διεθνή ναυσιπλοεία, θα δημιουργούσε τέτοια ζητήματα? Τώρα μας πήρε ο πόνος για τη διεθνή ναυσιπλοεία. Πρέπει να σας πω πρώτα απ' όλα ότι η αποκλειστική οικονομική ζώνη εκτείνεται κάτω από χωρικά ύδατα, εκτείνεται κάτω από διεθνή ύδατα, άρα η ανακήρυξη ΑΟΣ δεν θα έθετε κανένα θέμα στην ναυσιπλοεία. Εκεί που θα περιοριζόντουσαν τα διεθνή ύδατα ήταν αν εκτείνουμε σε 12 ναυτικά μίλια. Μάλιστα. Στα δικά μας χωρικά ύδατα μπορούμε να συμφωνήσουμε με τους ισχυρούς συμμάχους μας, για τους οποίους τόσο επερόμεθα, για τους πολύ δυνατούς ξαδέρφους που έχουμε στο ένθεν και ένθεν του Ατλαντικού, να κυκλοφορούν ελεύθερα. Δηλαδή τα υποβρύχια τους εν κατά δύση και τα πολεμικά τους πλοία να μην τηρούν τους κανόνες της αυλαβούς διελεύσεως. Η πρώην Υπουργός Εξωτερικών, κυρία Μπακογιάννη, την πήρε ξαφνικά ο πόνος για τη Ρωσία. Δηλαδή έχουμε κάνει ό,τι χειρότερο εναντίον της Ρωσίας, την έχουμε πυροβολήσει στον κρόταφο 3-4 φορές για να βεβαιωθούμε ότι οι ελληνορωσικές σχέσεις είναι νεκρές και τώρα μας λέει η κυρία Μπακογιάννη ότι θα χολωθεί η Ρωσία εάν επεκτείνουμε τα χωρικά ύδατα. Υπάρχουν δηλώσεις του κυρίου Λαυρόφ, ο οποίος λέει ότι δεν αντιτίθεται στον κανόνα, δεν είναι αντίθετος με την εφαρμογή του κανόνα που προβλέπει το διεθνές δίκαιο, αλλά θα πρέπει να υπάρξουν κάποιες διευθετήσεις.
Είναι μια θέση λοιπόν που ας κάνουμε εμείς τα 12 ναυτικά μίλια και μετά συζητάμε εάν οι Ρώσοι, οι οποίοι είναι οι κακοί της ιστορίας, έτσι, τους οποίους θέλουμε να πάθουν ζημιά στην Ουκρανία, τους οποίους δίνουμε πυρομαχικά για να σκοτώνουν τις στρατιώτες τους. Αν λοιπόν μετά θελήσουμε να τους συζητήσουμε, να συζητήσουμε από θέσεις ως ισχύος, ας κηρύξουμε 12 ναυτικά μίλια. Δεν νομίζω ότι αν τα κηρύξουμε το 12 ναυτικά μίλια θα παραπονεθούν τα Ηνωμένα Έθνη. Δεν θέτουν θέμα σε διεθνή ναυσιπλοεία. Τα εμπορικά πλοία διέρχονται μια χαρά από τα χωρικά ύδατα. Δεν έχουν καμία υποχρέωση. Αυτά που έχουν υποχρέωση είναι τα πολεμικά σκάφη. Πρέπει τα υποβρύχια να διέρχονται εν αναδύση. Αν λοιπόν η Αργεντινή θέλει να στείλει τα υποβρύχια της, πρέπει να τα στείλει στην επιφάνεια της θάλασσας. Και εάν τα πολεμικά πλοία, τα λοιπά πλοία επιφανείας, θα πρέπει να έχουν απενεργοποιήσει τα ραντάρ της, τα πυροβόλα τους να μην στοχοποιούν. Αλλά και τώρα που τα έχουμε 6 ναυτικά μίλια, οι Τούρκοι περνάνε μέσα από τα χωρικά ύδατα αυτά τα 6 ναυτικά μίλια με τα πυροβόλα τους να στοχοποιούν τα νησιά, να στοχοποιούν ελληνικά σκάφη. Θέλω να πω λοιπόν ότι δεν είναι θέμα έκτασης, είναι θέμα νοοτροπίας. Όλοι έχουν καταλάβει ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που δεν υπερασπίζεται τα κυριαρχικά της δικαιώματα και πρώτα απ' όλα το έχουν καταλάβει απέναντι. Ας το συνειδητοποιήσουμε κι εμείς. Έχουμε 2 επιλογές. Είναι να συμβιβαστούμε με αυτή τη μίζερη πραγματικότητα και να χαιρόμεθα την ησυχία που μας εξασφαλίζει, με αυτή την ησυχία η οποία είναι τόσο βολική για τους κατέχοντες στην εξουσία, για τους υπόλοιπους σημαίνει ακρίβεια, σημαίνει τέμπη, σημαίνει πλημμύρες στη Θεσσαλία, σημαίνει φωτιές το καλοκαίρι. Αυτή είναι η κανονικότητα και η ησυχία. Ή ο κόσμος, εάν διαφωνεί με αυτή την κατάσταση, δεν έχει παρά να την ανατρέψει με την ψήφο του και την κινητοποίησή του. Για να κλείσουμε το θέμα το προηγούμενο, με 2 λόγια. Τι μπορούμε να κάνουμε με αυτή την κίνηση που έκανε η Ευρώπη αναρτώντας τους χάρτες? Σας είπα, αρκεί μια δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου ή του εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών ότι αν διαφωνούσαμε με αυτούς τους χάρτες θα το είχαμε εκφράσει. Θα σβήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση από την ανάρτηση, την υποσημείωση απομένει να επιβεβαιωθούν, to be confirmed, θα τη σβήσει, θα την κάνει delete και θα είμαστε μια χαρά. Ενδεχομένως θα γλιτώσουμε και κάποιο πρόστιμο. Ναι, θα γλιτώσουμε και κάποιο πρόστιμο και νομίζω ότι αυτό είναι ότι το γεγονός ότι δεν το κάνουμε είναι απιστία περί το καθήκον, έτσι. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, στο οποίο έχετε ήδη γνώση. Στο ζήτημα της παραίτησης του κυρίου Κούνδουρου έχουν υποθεί πολλά. Αν το λέω σωστά, είναι ο πρώτος πολιτικός διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών. Είναι ο Γενικός Διευθυντής, ο Α Γενικός Διευθυντής που προείσταται ήταν μέχρι την παραίτησή του, που προείσταται όλων των πολιτικών διευθύνσεων. Δηλαδή είναι οι διευθύνσεις του Υπουργείου Εξωτερικών, οι οποίες εστιάζουν στα αμιγώς πολιτικά ζητήματα. Θα μπορούσατε να μας πείτε πολύ συνοπτικά ποιες ακριβώς ήταν οι αρμοδιότητες του κυρίου Κούνδουρου όσο ήταν σε υπηρεσία, σε αυτήν την υπηρεσία, και ποια ήταν τα κριτήρια της επιλογής του, ώστε να ξέρουμε και αν είχε βάση το γεγονός ότι, όπως ισχυρίζεται, αποκλείστηκε από κάποιες συνομιλίες. Ο κύριος Κούνδουρος, τον οποίο γνωρίζω επειδή είμαστε στην ίδια σειρά, μπήκαμε μαζί στο Υπουργείο Εξωτερικών, δώσαμε μαζί την ίδια χρονιά εξετάσεις. Ήμασταν μαζί στη Διπλωματική Ακαδημία και έχουμε έκτοτε μια πολύ καλή προσωπική σχέση. Ένας από τους καλύτερους διπλωμάτες που έχουμε. Υπηρεσιακά είναι απόλυτα αυστηρός με τον εαυτό του, είναι απόλυτα υπηρεσιακός, έγκυρος και ήταν ένα ζωντανό μνημείο μνήμης, υπηρεσιακής μνήμης. Είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει πάρα πολλά πράγματα που δεν υπάρχουν μόνο, δεν μπορεί να τα βρει κανείς με στους φακέλους παρά μόνο να ξέρει ότι υπάρχουν. Ο κύριος Κούνδουρος λοιπόν, όπως και μερικοί άλλοι διπλωμάτες, ενσωμάτωναν την θεσμική μνήμη του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών για μια σειρά ζητήματα που έχουν να κάνουν σχέση με την Τουρκία, με τα Βαλκάνια, θέματα με τα οποία είχε ασχοληθεί σε βάθος, με την Ευρώπη, γιατί και με τα ευρωπαϊκά ζητήματα είχε ασχοληθεί επίσης σε βάθος. Και πιστεύω ότι η απώλειά του ήταν, η
η παρέτησή του ήταν μια απώλεια για την ελληνική διπλωματική υπηρεσία. Υποχρεώθηκε όμως να το κάνει, γιατί προφανώς ήρθε ο άνθρωπος σε σύγκρουση με τη συνείδησή του. Και ένας διπλωμάτης, και μάλιστα το νούμερο 3 στην ιεραρχία του Υπουργείου Εξωτερικών, ο πρώτος πολιτικός διευθυντής, έχει τη δυνατότητα να πει στον Υπουργό Εξωτερικών τις ενστάσεις του. Αυτό σημαίνει ότι ο Υπουργός Εξωτερικών τον δέχεται και τον ακούει. Όχι τον υπακούει, όχι τον εισακούει, αλλά ακούει τις ενστάσεις. Μπορεί να τις γράψει σε ένα λευκό χαρτί, σε ένα άτυπο έγγραφο, δηλαδή σε ένα non-paper, όπως λένε πολύ εύστοχα οι Αμερικανοί. Αν είναι κάτι σύνθετο, και επειδή ο Υπουργός Εξωτερικών, οι Υπουργοί Εξωτερικών γενικώς δεν διακρίνονται πάντα η μεγάλη τους αντίληψη, τους το γράφεις κιόλας. Όταν δεν έχεις τη δυνατότητα να το πεις προφορικά, σε όλα τα Υπουργεία Εξωτερικών, μπορείς να πάρεις αριθμό πρωτοκόλλου και να γράψεις έγγραφο. Αυτό σημαίνει ότι έχει τη δύναμη του εγγράφου. Μένουν, τα γραπτά μένουν, έλεγαν οι Λατίνοι. Όπου εκεί καταγράφονται οι ενστάσεις σου, οι αντιρρήσεις σου, οι φόβοι σου, οι επιφυλάξεις σου, τις οποίες εκφράζεις όχι για να κάνεις αντιπολίτευση. Οι διπλωμάτες, οι στελέχοι, η ανώτατη κρατική λειτουργία δεν κάνουν αντιπολίτευση, αλλά συμβουλεύουν την πολιτική ηγεσία, διότι η πολιτική ηγεσία δεν γεννάται με την ανάρρησή σου σε υπουργό, δεν γίνεσαι αυτόματα και γνώστης του αντικειμένου. Το έκανε αυτό, υπέβαλε την παραίτησή του βλέποντας ότι έρχεται κάτι πολύ κακό, με το οποίο ο ίδιος δεν ήθελε να ταυτιστεί, και για να προειδοποιήσει την κοινή γνώμη. Δεν την έδωσε ο ίδιος στη δημοσιότητα την παραίτηση, έσπευσαν και την έδωσαν μέσα από το Υπουργείο Εξωτερικών. Κρίνοντας ότι καλύτερο είναι τώρα παρά αργότερα, που θα ξεφουρνήσουν το αποτέλεσμα των μυστικών επαφών, τις οποίες καταγγέλει. Καταγγέλει δηλαδή ότι λειτουργούν παράθεσμικοί διάβλοι, το ΕΛΙΑΜΕΠ, δεν ξέρω ποιος άλλος, πρόσωπα πλήρως ανεύθυνα, ανίδεα και συνεπώς και αδίστακτα, τα οποία συζητούν ζητήματα. Τι ήταν αυτό από το οποίο, από ό,τι καταλαβαίνουμε τα λεγόμενά σας, ήθελε να τηρήσει αποστάσεις με την παραίτηση του αυτή? Δεν μπορώ να το ξέρω. Το εικάζω και εγώ έχω πει, αλλά είναι ένα άλλο ζήτημα να λέω εγώ κάνοντας μια πολιτική εκτίμηση με βάση την εμπειρία μου, και άλλο να το καταγγέλει παραιτούμενος και θυσιάζοντας πολλά σε αντίθεση με τις ανοησίες που λέγονται και τις μικρότητες που λέγονται, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι σε ιδανική θέση για να γνωρίζει πρώτον τι συζητείτε, δεύτερον τι αντιλαμβάνεται ότι έχει συμφωνηθεί στο παρασκήνιο, με το οποίο δεν θέλει να συμπλέψει. Και επειδή τον ξέρω, είναι ένας απόλυτα υπηρεσιακός άνθρωπος. Δεν έχει πολιτικές απόψεις όπως όλοι, αλλά ποτέ δεν είχε πάει σε διπλωματικά γραφεία. Ήταν ένας κλασικός δημόσιος λειτουργός, αυτό που λένε civil servant, και ικανότατος. Συνεπώς, αντί να τον ακούσουν, αντί να του δώσουν την ευκαιρία μέσα στην υπηρεσία να εκφράζει τις ενστάσεις του, και μετά να του πούνε, αγαπητέ, σας ευχαριστούμε, δεν μας πείσατε και να κάνουμε ό,τι νομίζω. Το αρνήθηκαν. Και αυτό που τους έχει εκνευρίσει είναι βέβαια το γεγονός ότι αυτές οι ενστάσεις έχουν καταγραφεί σε έγγραφα τα οποία επικαλείται στην επιστολή παρέτησής του, και με του πολύ θα μάθουμε όλοι τι φρονούσε ο ένας και τι φρονεί ο άλλος. Και ποιον δικαιώνουν οι εξέλιξεις. Θεωρείτε ότι αυτό το περιστατικό, το οποίο συνέπεσε, το περιστατικό της παραίτησης, που συνέπεσε ίσως μέσα στο ίδιο 24ωρο με τις εξελίξεις της διαγραφής του πρώην Πρωθυπουργού από το κυβερνών κόμμα, έχουν σχέση το ένα με το άλλο? Νομίζω είναι συγκυρία, δεν εκτιμώ, γνωρίζοντα αρκετά καλά, δεν νομίζω ότι ο κύριος Κούνδρας ήταν σε συνεννόηση με τον πρώην Πρωθυπουργό, τον κύριο Σαμαρά. Απλώς είναι ένδειξη, η συγκυρία είναι ένδειξη ότι είτε είσαι υπηρεσιακός παράγοντας, είτε είσαι πρώην Πρωθυπουργός, βλέπεις ότι μερικά πράγματα είναι πολύ στραβά για να μην μιλήσεις. Όλα αυτά που έχουν συμβεί στα ελληνοτουρκικά τον τελευταίο καιρό, δηλαδή πολύ πρόσφατα, από τη συνάντηση Γεραπετρίτη Φιντάν και έπειτα, πέρα από αυτά τα δύο που ήδη συζητήσαμε για τους χάρτες και την παραίτηση Κούνδουρου, έχουμε και τις εξελίξεις που αφορούν την Τουρκία, την στήριξη του Χαμάς που πλέον είναι μόνο στην Τουρκία εφόσον το
καταρεκδίωξε τα μέλη της Χαμάς, αυτό που γίνεται στη Συρία, το ότι καταδικάζει 1 εκατομμύριο κόσμο σε συνθήκες ανθρωπιστικής, πολύ δεινής ανθρωπιστικής κατάστασης, δείχνουν, κατά την άποψή σας, ότι θα πρέπει να αλλάξουμε εντελώς στάση στα ελληνοτουρκικά, στις συζητήσεις μας από εδώ και πέρα, ή θα πρέπει αυτές οι συζητήσεις να συνεχιστούν με τον ίδιο τρόπο και να εξελιχθούν προκειμένου να διατηρήσουμε τα λεγόμενα ήρεμα νερά? Πουθενά στο Σύνταγμά μας δεν προβάλλεται ως αξία την οποία οφείλουν να προασπίζονται οι θεσμοί την ησυχία μας. Η ησυχία μας έχει αντίτιμο. Και έχει αντίτιμο τις παραχωρήσεις που γίνονται στο παρασκήνιο, διότι η Τουρκία εκφράζει δημόσια την απέτηση να της επιστραφούν νησιά, τα οποία έχει παράνομα καταλάβει η Ελλάδα, και τα άλλα νησιά τα οποία ναι μεν τα καταχωρούν οι συνθήκες, αλλά επειδή τα έχει στρατιωτικοποιήσει, θεωρεί η Τουρκία ότι παραβίασε η Ελλάδα τους όρους υπό τους οποίους της παραχωρήθηκαν τα νησιά. Αυτή είναι η άποψή της. Είναι εντελώς αντίθετη με τις συνθήκες, αλλά οι τρίτοι, οι Αργεντινοί, οι Φιλανδοί, οι Καναδοί δεν γνωρίζουν τις συγκεκριμένες συνθήκες και ακούγεται λογικό. Και εμείς δεν κάνουμε και πολλά πράγματα για να δείξουμε ότι απορρίπτουμε αυτές τις απαιτήσεις. Όταν κάποιος έρχεται και σου ζητάει το σπίτι σου και εσύ συζητάς μαζί του, είναι όπως είπε και ο διαγραφής πρωθυπουργός, δεν συνομιλείς με πειρατές. Γιατί από τη στιγμή που αρχίζεις να συνομιλείς, νομιμοποιείς το αίτημά τους. Δεν χρειάζεται να έχεις τελειώσει το Harvard για να το καταλάβεις αυτό. Όταν θέλεις βέβαια να δώσεις, όταν λες στους έκθαμβους Έλληνες θεατές ότι το Αιγαίο είναι η διεθνής θάλασσα, μην νομίζετε ότι είναι ελληνική, και τα έχει πει και άλλοι υπουργοί παλιότερα, κυκλοφορούν τα βίντεο, και το γέλιο που τραβάγανε όταν λέγανε ότι το Αιγαίο είναι η ελληνική θάλασσα, τότε όταν θες να δώσεις τα λες αυτά. Είναι πολύ απλό. Αυτό που χρειάζεται είναι από τον ελληνικό λαό είναι το σθένος να τα απορρίψει αυτά. Είναι θέμα σθένους. Η ενδεδειγμένη στάση, κατά την άποψή σας, συνοπτικά, ποια θα έπρεπε να είναι? Δεν συζητάμε με την Τουρκία και δεν μπαίνουμε σε μια συζήτηση η οποία υπονομεύει σιγά σιγά, τρώει από κάτω όλη την νομιμοποιεί τις απαιτήσεις της. Άρα όταν στη διπλωματία για να συζητήσεις με κάποιον και να επιλέξεις τη διαδικασία με την οποία θα συζητήσεις, πρέπει να έχεις υπόψη σου ότι δεν έχεις καμία υποχρέωση να συζητάς. Δεν είναι υποχρέωσή σου. Η υποχρέωσή σου είναι να προφυλάσσεις τα εθνικά σου συμφέροντα. Αν λοιπόν η στιγμή της συζήτησης, ο τρόπος της συζήτησης, οι απαιτήσεις της άλλης πλευράς διαμορφώνουν ένα πλαίσιο το οποίο δεν είναι παραγωγικό, αυτό που ακούω ότι οφείλουμε να συζητάμε με την Τουρκία, δεν κατάλαβα. Αν έρθει κάποιος να συζητήσει να σας βιάσει, εσείς θα συζητήσετε μαζί του. Θα προσπαθήσετε να τον ψυχαναλύσετε. Θα του πείτε ότι δεν υπάρχει περιθώριο συζήτησης μετά από τέτοιο αίτημα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Με την Τουρκία δεν υπάρχει περιθώριο συζήτησης. Τα υπόλοιπα θα μπορούσαμε να τα συζητάμε όλα, υπό τον όρο ότι η Τουρκία αποσύρει το δόγμα για τη γαλάζια πατρίδα, αποσύρει τις ενστάσεις της, αμφισβητεί τα νησιά μας. Συνεπώς, τι συνεργασία οικονομική και άλλα να συζητήσουμε με κάποιον ο οποίος σου λέει ότι εγώ διατηρώ τις απαιτήσεις μου και την κατάλληλη στιγμή, αν δεν μου τα δώσεις με το καλό, θα τα πάρω με το άγριο. Συζητάμε. Πρέπει να μάθουμε να συνυπάρχουμε με ένα ισχυρό κράτος το οποίο εποφθαλμιά την εδαφική μας κυριαρχία και πιστεύει ότι η παρένθεση που άνοιξε το 1830 πρέπει να κλείσει. Σαφές. Πάμε στα διεθνή, ξεκινώντας από το ρωσο-ουκρανικό. Πώς σε τι αποδίδεται το γεγονός ότι η επερχόμενη διοίκηση των ΗΠΑ στην εκπνοή της θητείας Biden δίνει την άδεια χρήσης των όπλων μεγάλου βελληνικού στην Ουκρανία, με τον ντόμινο εξελίξεων που αυτό επέφερε, ενάντια τόσο στη βούληση των Αμερικανών που ψήφισαν τον υποψήφιο που είπε θα τελειώσω τον πόλεμο, όσο και στην βούληση των Ουκρανών, οι οποίοι
θέλουν επίσης να λήξει αυτός ο πόλεμος. Σε τι να αποδώσουμε αυτή την κίνηση? Διακινείται στα διεθνή μέσα ότι υπάρχει συνέργεια ανάμεσα στον Τραμπ και τον Biden. Προσωπικά δεν εκτιμώ ότι είναι σωστή αυτό το σενάριο. Ο πρόεδρος Biden, επιτρέποντας στην Ουκρανία να πλήξει σε βάθος την ρωσική επικράτεια, δεν ανατρέπει τον ρου των πολεμικών επιχειρήσεων. Το αφήγημα ότι θα χτυπήσουν χώρους συγκέντρωσης εφοδίων, στρατευμάτων, έτσι ώστε στην πρώτη γραμμή τα ρωσικά στρατεύματα να μην ανεφοδιάζονται τακτικά, να μην έχουν τη δυνατότητα να συνεχίσουν την επιθετική τους δραστηριότητα, είναι μάλλον ένας ευσεβής πόθος. Για ποιο λόγο? Θα χρειαζόταν τεράστια ισχύς πυρός, οι λίγοι πύραυλοι που έχουν εκχωρήσει, κάποιες δεκάδες, δηλαδή όλη η Γαλλία πόσους σκάλπ έχει? Υποθέσουμε ότι έχει 2-3 εκατοντάδες και έχει εκχωρήσει κάποιες δεκάδες από αυτούς στους Ουκρανούς. Λίγες δεκάδες πύραυλοι, όταν η άλλη πλευρά έχει εκατοντάδες και χιλιάδες πυράβλους κάθε φύσης που μπορούν να πλήξουν από μακριά και με μεγάλο εκρηκτικό φορτίο. Ο πύραυλος που έπεσε πρόσφατα, ο πειραματικός πύραυλος από τους Ρώσους που δημιούργησε όλο αυτό το φάσμα, έφερε 6 συμβατικές κεφαλές, οι οποίες πληγώστεψαν και το βεληνικές, άλλωστε δεν ήταν το ζητούμενο το βεληνικές, αλλά αύξησαν κατά πολύ την καταστροφική του δυνατότητα. Ένα ντρόν κουβαλάει 20 με 30 κιλά εκρηκτικά, ένας πύραυλος Shadow βρετανικός γύρω στα 200 κιλά, ο Taurus 250 νομίζω, εκρηκτικά. Ο πύραυλος αυτός κουβαλάει κοντά στον 1 τόνο εκρηκτικά. Συνεπώς και είναι υπερηχητικός, βγαίνει εκτός ατμόσφαιρας, επανεισέρχεται με δεινή ταχύτητα, δύσκολα αναχαιτήσιμος, πρακτικά αδύνατα να ανασχεθεί. Άρα λέει ο Πούτιν ότι αν θέλετε να το παίξουμε σκληρά, εγώ μπορώ να σας χτυπήσω πολύ σκληρότερα. Θα καταβληθεί η Ρωσία από τα πλήγματα? Κοινή λογική λέει ότι όχι. Η Ρωσία είναι μια χώρα που αντέχει να πλήττεται και θα επικρατήσει. Άρα αυτό που κάνει ο Biden είναι λάθος. Ταλεράνος έλεγε στη διπλωματία το λάθος είναι χειρότερο από έγκλημα. Πέρα από όλα που είναι και μια περιφρόνηση στο τι ψήφισε ο αμερικανικός λαός, το ιερατείο του Δημοκρατικού Κόμματος και ο πρόεδρος Biden ξέρουν καλύτερα. Μακροπρόθεσμα, επειδή αυτό αποτελεί μόνο ένα επεισόδιο σε ένα πυρηνικό ενδεχόμενο. Μακροπρόθεσμα, σύμφωνα με την εμπειρία σας σε τόσες χώρες και θεσμούς, θεωρείτε ότι υπάρχει τρόπος διπλωματικά να λυθεί το θέμα του πυρηνικού ανταγωνισμού παγκοσμίως? Παλαιότερα είχε λυθεί. Υπήρχαν συνθήκες τις οποίες απεχώρησαν μονομερώς οι Ηνωμένες Πολιτείες όταν θεώρησαν ότι δεν τις συμφέρει. Και ανέπτυξαν αυτές οι συνθήκες περιορισμού παραγωγής πυράβλων, περιορισμού στο βεληνικές τους, περιορισμού στο εκρηκτικό τους φορτίο. Αν λοιπόν υπάρχει θέληση, προφανώς μπορούν οι δύο χώρες, δεν είναι πλέον δύο μόνο, είναι και η Κίνα στη μέση, να συμφωνήσουν σε ένα modus vivendi, σε έναν τρόπο συνύπαρξης, περιορίζοντας την παραγωγή πυρηνικού, θεσπίζοντας περιορισμούς αμοιβαίους στα πυρηνικά μέσα που διαθέτουν. Έχει ξαναγίνει στο παρελθόν, μπορεί να γίνει στο μέλλον, είναι θέμα διάθεσης και είναι θέμα παραίτησης από αυτοκρατορικές φιλοδοξίες. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή προϋποθέσεις και βλέπουμε ότι επιχειρείται. Ισχύει μάλλον αυτό που λένε οι Αγγλοσάξονες, ότι πριν πάμε καλύτερα θα πάμε πολύ χειρότερα. Πάμε στο άλλο μέτωπο τώρα, αν θέλετε, στη Μέση Ανατολή, στο Ιράν συγκεκριμένα, στο οποίο έχετε και πολύ περισσότερη εμπειρία από τους περισσότερους στην Ελλάδα.
Έχουμε ακούσει πολλά σενάρια για την κατάσταση υγείας του Πρόεδρου Χαμενεή, του ανώτατου ηγέτη, με συγχωρείτε, του Χαμενεή. Δεν είναι πρόεδρος, είναι ο ανώτατος θρησκευτικός ηγέτης. Και αρχηγός του κράτους, ο πραγματικός αρχηγός του κράτους, σύμφωνα με το Ιρανικό Σύνταγμα. Επειδή είναι και η ηλικία στη μέση, ανεξαρτήτως του αν είναι αληθή τα σενάρια ότι βρίσκεται σε κόμμα ή όχι. Σε περίπτωση που φύγει από τη ζωή ο άνθρωπος αυτός, υπάρχει περίπτωση αλλαγής καθεστώτος στο Ιράν, το οποίο θα φέρει ένα ντόμινο εξελίξεων γενικότερα στη Μέση Ανατολή, ή είναι αρκετά ισχυρό το καθεστώς ανεξαρτήτως της παρουσίας του ή όχι? Όταν υπηρετούσα και πάλι η υγεία του Χαμενεή ήταν επισφαλής. Βέβαια ο άνθρωπος ανέρωσε, τον φροντίσανε, ανέρωσε, αλλά τότε είχαν κυκλοφορήσει σενάρια τι θα γίνει μετά και το πιο λογικό σενάριο, το σενάριο που βλέπαμε ότι θα υλοποιηθεί μάλλον, ήταν ότι θα υπάρξει μια συλλογική θρησκευτική ηγεσία. Δεν υπάρχει εκείνος ο θρησκευτικός ηγέτης που έχει ξεχωρίσει τόσο πολύ από τους άλλους, που θα μπορούσε να αναλάβει τη θέση του, αμέσως τη θέση του Χαμενεή. Το προβλέπει το Ιρανικό Σύνταγμα για όσους εντρυφούν σε αυτό το θέμα. Προβλέπει τη διαδικασία με την οποία εκλέγεται ο ανώτατος ηγέτης. Θρησκευτικός, αλλά που ταυτόχρονα αναλαμβάνει για την ηγεσία του Ιράν. Η πραγματική πηγή δύναμης είναι οι φρουροί της Επανάστασης, οι οποίοι έχουν και μια τεράστια οικονομική αυτοκρατορία παράλληλη με την κρατική αυτοκρατορία, οικονομία, και έχουν και μια πολεμική μηχανή. Δεν είναι ομογενής και η φρουρή της Επανάστασης και θεσμικά καθοριστικό ρόλο θα παίξει ο πρόεδρος Πεζεσκιάν, ο οποίος είναι ένας μεταρρυθμιστής. Την προεκλογική του εκστρατεία την οργάνωσε ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών που είχε υπογράψει τη συμφωνία με τον Κέρι επί Ομπάμα, ο Ζαβάντ Ζαρίφ. Αυτός του είχε οργανώσει την προεκλογική εκστρατεία, την τόσο επιτυχημένη. Ο Πεζεσκιάν η μητέρα του ήταν κουρδικής καταγωγής, ο πατέρας του αζερικής καταγωγής. Μιλάει άψογα και αζέρικα και κουρδικά. Είναι παιδίατρος στο επάγγελμα, ένας άνθρωπος με μεγάλο ανθρωπιστικό έργο στην Ταμπρίζ, από όπου εκλέγεται. Και ένας άνθρωπος απόλυτα λογικός. Επικαλούμε την τελευταία του δήλωση ότι βεβαίως και συζητάμε το πυρηνικό μας πρόγραμμα, αλλά όχι με τον όρο ότι αν αποτύχει η διαπραγμάτευση θα μας χτυπήσετε. Η τιμωρία μας θα είναι να υποστούμε πλήγμα. Και αυτή την δήλωση την έκανε αμέσως μετά που ο πρόεδρος Τραμπ ανέθεσε στον Ήλον Μάσκ να συναντήσει τους Ιρανούς κανονικά στη Νέα Υόρκη και σε μέρος που διάλεξαν οι Ιρανοί και να συζητήσει μαζί τους. Άρα εκτιμώ ότι ο πρόεδρος Τραμπ δεν θέλει να τον σύρει κανένας τρίτος ηγέτης, λέγε με Νετανιάχου ή δεν ξέρω κι εγώ ποιος άλλος, σε μια σύγκρουση με μια χώρα της δύναμης που έχει στην Μέση Ανατολή το Ιράν, η οποία ξεκινάει από τα σύνορα με το Πακιστάν και φτάνει στη Μεσόγειο, έτσι, μέσα από τα εργαλεία που έχει αναπτύξει και έχει εγκαταστήσει εκεί το Ιράν. Δεν νομίζω ότι επήγεται ο πρόεδρος Τραμπ να μπει σε μια σύγκρουση με το Ιράν, η οποία θα είναι και ατελέσφορη, δηλαδή θα το πλήξει, θα το ζημιώσει, θα υποστεί και αυτός πλήγματα με τον τρόπο που έχουν οι Ιρανοί, για τα μαύρα μάτια ποιου? Του Νετανιάχου, όχι του Ισραήλ. Το Ισραήλ είναι αυτό που θα πληρώσει την μήνυ, διότι εκεί φτάνουν πολύ εύκολα οι πύραυλοι του Ιράν. Άρα δεν νομίζω ότι ούτε μια ούτε η άλλη πλευρά πραγματικά, με εξαίρεση τον Νετανιάχου και τους πέριξ αυτού, δηλαδή τους καταζητούμενους πλέον από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, θέλει να προκαλέσει σύγκρουση ανάμεσα, η οποία θα σημαίνει ανάφλεξη σε όλη την περιοχή και θα οδηγήσει αργά ή γρήγορα και την Κίνα και την Ρωσία να εμπλακούν και σε αυτό το μέτωπο.
Το κουρδικό ζήτημα είναι κάτι που τον τελευταίο καιρό συνεχώς συζητιέται και από πρόσωπα στο Ισραήλ και από πρόσωπα στη νέα κυβέρνηση, στη νέα διοίκηση Τραμπ. Βλέπετε ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις πλέον της δημιουργίας ενδεχομένως ενός κουρδικού κράτους, ή είμαστε πολύ μακριά από αυτό και αποτελεί απλά φόβητρο για την περιοχή? Και σε περίπτωση που υπήρχε αυτό το ενδεχόμενο, πώς θα επηρέαζε την Τουρκία και κατά συνέπεια εμάς αυτό? Οι Κούρδοι πολλές φορές έχουν αποθέσει τις ελπίδες τους, στους Αμερικανούς ή στους Ισραηλινούς, και κάθε φορά έχουν διαψευστεί. Υπάρχουν οι προϋποθέσεις για την δημιουργία αυτοτελούς κουρδικού κράτους, και αυτές είναι η δύναμη των ίδιων των Κούρδων, η ισχύς τους, η πολεμική τους ισχύς. Μακάρι να ευθυγραμμιστούν οι πλανήτες και με την βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών να δημιουργηθεί ένα πρόπλασμα κουρδικού κράτους στο βόρειο Ιράκ, στην βόρεια Συρία. Χρειάζεται πολιτικότητα, διότι εάν επιχειρήσουν, θα πρέπει οι Κούρδοι να μην βάλουν όλους απέναντί τους. Δηλαδή το καθεστώς Άσαντ, το καθεστώς Βαγδάτης και την Τεχεράνη. Αν τους βάλουν και τους τρεις, δεν θα καταφέρουν τίποτε, όσο γερές πλάθες και αν έχουν στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού και στο Ισραήλ. Δεν είμαι αισιόδοξος. Χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή, και η Ελλάδα θα έπρεπε να παίζει ένα ρόλο εκεί, διότι πραγματικά η ύπαρξη κουρδικού, η ανάδυση κουρδικού κράτους στο μαλακό υπογάστριο της Τουρκίας θα μείωνε αυτομάτως την πίεση εις βάρος ημών. Αλλά εμάς μας αρέσει η πίεση. Σχετικά με το ρόλο της Ελλάδας, και για να έτσι ολοκληρώσουμε κάπως αισιόδοξα αυτή την κουβέντα, φαίνεται σε όλο τον κόσμο πλέον μία αλλαγή, μία στροφή που γίνεται από τις κοινωνίες, και με αποκορύφωμα την πρόσφατη έκβαση των αμερικανικών εκλογών, παρά τις λεγόμενες δημοσκοπήσεις, εξελέγει ο κύριος Τραμπ. Μάλιστα, ο Αργεντίνος πρόεδρος ο Μίλεϊ, μετά τη συνάντηση με τη Μελώνη, μίλησε συγκεκριμένα για συμμαχία ελεύθερων εθνών. Βλέπετε εσείς κάτι τέτοιο? Βλέπετε τον κόσμο να αλλάζει? Και σε αυτή την περίπτωση, ο ρόλος των Ελλήνων, όπου και αν βρίσκονται στον κόσμο, και ιδιαίτερα των Ελλήνων που βρίσκονται εντός Ελλάδος, ποιος θα μπορούσε να είναι? Η σημασία στη φράση του Μίλεϊ είναι συμμαχία ελεύθερων εθνών. Δεν είπε τίποτα για διεθνικούς οργανισμούς όπως το ΝΑΤΟ, όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπε δηλαδή ότι η κυβωτός για κάθε έθνος είναι το έθνος κράτος. Αυτό διάφοροι που περιμένουν όταν έχουν πρόβλημα, κρυβαίνει η βενζίνη, γράφουν επιστολή στις Βρυξέλλες, λες και είμαστε επαρχία των Βρυξελών, θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουν. Είναι θέμα του ελληνικού λαού να καταλάβει ότι δεν μπορεί να έχει και την ησυχία του και την ευημερία του ταυτόχρονα και την ανεξαρτησία του. Μπορεί να έχει ησυχία, δεν θα έχει τα άλλα δυο. Ούτε ευημερία θα έχει, ούτε ανεξαρτησία. Αυτό δείχνει η ιστορική εμπειρία. Υπάρχουν μερικές εποχές, όπως η δεκαετία του 60, η δεκαετία του 70, που επέτρεψαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση να εκτιναχθεί και να αποτελέσει ένα παράδειγμα άνθησης δημοκρατικών ελευθεριών. Μόνο ότι υπήρχαν αγώνες, έτσι, σας θυμίζω το Μάιο του 1968, σας θυμίζω τους κοινωνικούς αγώνες στη Γερμανία, την κατάρρευση των δικτατοριών στην Ιβηρική και στην Ελλάδα, και ταυτόχρονα να ανεβαίνει ραγδαία το βιωτικό επίπεδο. Ήταν μια ευτυχή στιγμή που, όπως λέει ο Τόνι Γιούντ, μόνο ότι λέει ότι πρέπει να αναγνωρίσουμε, ο οποίος ήταν ευρωπαϊστής, έτσι, χαρακτήριζε τον εαυτό του όχι ευρωσκεπτικιστή, έλεγε ότι είναι ευρωαπεσιόδοξος, ευρωπεσιμιστής. Και ήταν ευρωπεσιμιστής γιατί έλεγε ότι μια τέτοια συγκυρία δεν μπορεί να υπάρχει διαρκώς στο μέλλον. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δείτε πώς είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει υπαχθεί στους Αμερικανούς, δεν έχει φθηνή ενέργεια,
δεν έχει δυνατότητα να τους ανταγωνίζεται. Οι εξαγωγές της στην Αμερική είναι οι μεγαλύτερες στον κόσμο πλέον και αν βάλει ο πρόεδρος Τραμπ δασμούς, οι Ευρωπαίοι θα χάσουν, θα υποβαστεί αυτόματα το επίπεδο ζωής τους. Συνεπώς, ναι, αυτό που ο κόσμος πρέπει να καταλάβει είναι ότι δεν μπορεί να επηρεάσει το τι γίνεται στις Βρυξέλλες, αλλά σίγουρα μπορεί να επηρεάσει το τι γίνεται στην Αθήνα. Αλλά αυτό δεν γίνεται από τον καναπέ. Χρειάζεται, ο Κάλβος λέει, αρετή και τόλμη ελευθερία, και χρειάζεται να καταλάβουμε ότι δίχως θυσίες και δίχως αγώνα δεν μπορεί να αλλάξει αυτό το πράγμα που εγκαθιδρύθηκε μετά το 1974 στην Ελλάδα, δηλαδή ο κοινοβουλευτικός μανδύας ενός κοινωνικού συστήματος το οποίο συνέχισε να είναι το ίδιο ανελεύθερο, άδικο και αναποτελεσματικό με αυτό που υπήρχε πριν από αυτό. Τι σημαίνει στις μέρες μας αρετή και τόλμη? Αρετή και τόλμη σημαίνει ο καθένας θα πρέπει να σηκωθεί από τον καναπέ του να καταλάβει ότι η ευημερία του και η ελευθερία του κατακτώνται μέσα από θυσίες και κοινωνικούς και πολιτικούς αγώνες, να μην ψηφίζει ανθρώπους οι οποίοι είναι πρόδειλα εξαρτημένοι, να μην ψηφίζει τηλεπερσόνες, να μην περιμένει μεσίες οι οποίοι θα έρθουν. Αρχικά να συμμετέχει βέβαια, να το πούμε αυτό. Κοιτάξτε, να συμμετέχει. Και αυτοί που πήγαιναν στις παραστάσεις Βουγιουκλάκη συμμετείχαν χειροκροτώντας. Δεν χρειάζεται αυτό το. Χρειάζεται να είσαι. Δεν χρειαζόμαστε στρατευμένους θεατές. Χρειαζόμαστε παίκτες μέσα στο γήπεδο. Ο κόσμος πρέπει να κατέβει μέσα στον πολιτικό στίβο και ο ίδιος να διαμορφώσει τις συνθήκες μιας νέας μεταπολίτευσης. Μετά το 1974 φτιάξαμε ένα κοινοβουλευτικό καθεστώς, το οποίο παραμένει καθεστώς. Δεν είναι πλέον λειτουργικό ως σχήμα. Ό,τι ήταν να δώσει το έδωσε. Τώρα από εδώ και πέρα μόνο πίκρα, ανελευθερία και αυτό που λένε οι Βρετανοί mockery of justice. Κοροϊδία δημοκρατίας και δικαιοσύνης. Σε αυτό εξελίσσεται. Δεν έχει να παρακοιτάξει κανείς, ας πούμε, τα πιο απλά πράγματα. Τι γίνεται στην υπόθεση των τεμπών, τι γίνεται στην υπόθεση των πλημμυρών στη Θεσσαλία. Αν ξαναβρέξει πάλι τα ίδια θα γίνουν. Ποιος σήμερα με τα σωστά του μυαλά θα πάρει το τρένο να πάει στη Θεσσαλονίκη? Στην καλύτερη των περιπτώσεων θα φτάσει καθυστερημένος, καταταλαιπωρημένος, αλλά ζωντανός. Τι έχει αλλάξει από τότε? Τίποτα δεν έχει αλλάξει. Ο υπουργός άλλαξε μόνο. Νέος αυτοφοράκιας. Δεν ξέρω ποιος είναι τώρα, νομίζω ότι ο Σταϊκούρας. Μπορεί να πέφτει και έξω. Αλλά δεν έχει αλλάξει τίποτα επί του πεδίου. Οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιες εταιρείες, οι ίδιες αβελτηρίες και συνεχίζεται υπογείως το ροκάνισμα των χρημάτων που διαθέτει από τον ελληνικό και από τον ευρωπαϊκό προπολογισμό. Άρα, τι δεν καταλαβαίνουμε? Η ελπίδα ποια είναι, συνεπώς? Η ελπίδα είναι ότι αφού είναι τόσο βαθύς ο λάκκος μας, μόνο εμείς μπορούμε να βγούμε έξω. Δεν θα έρθει να μας βοηθήσει κανείς. Νομίζω ότι ο ύψος αυτή τη στιγμή είναι απασχολημένος με άλλα πράγματα. Σε κάποιον άλλο πλανήτη πρέπει να βρίσκεται. Άρα, θεία χάρητη δεν πρόκειται να γλιτώσουμε. Αλλά πρέπει να βασιστούμε στους εαυτούς μας και τότε ίσως και ο Πανάγαθος μας βοηθήσει. Πρέπει να βασιστούμε στους εαυτούς μας. Δεν μπορώ να βρω happy ending σε αυτή την ιστορία. Αν υπήρχε happy ending δεν θα ήμουν και εδώ να σας μιλάω και να πει ότι αφού θα έρθει κάτι αίσιον και ευτυχές το τέλος, γιατί να δυσανασχετώ. Ευχαριστούμε όπως και να έχει που ήσασταν εδώ και μας μιλήσατε και για τα φώτα σας και για την ανάλυση σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ εγώ για τη συζήτηση. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ και εσάς για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε με τη συνδρομή και τη συμμετοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, επίσης, μπορείτε να το κάνετε αφήνοντας το σχόλιο σας, δηλώνοντας εγγραφή και μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.